Ναι, βέβαια. Σας καλησπερώ στο Google Dance Lesson Video Αθήνα Hip Hop Athens Club, ό,τι θέλετε. Εγώ είμαι ο GD. Εδώ έχουμε Titi Twisty. Από εδώ έχουμε το... Από εδώ έχουμε Maboy, ο Χάρη, μπράβο Χάρη. Και από εδώ το γατάκι, εδώ το γατάκι, κάνει λίγο μιάου. Το γατάκι. Και από εδώ Μίση Γκρου 95, μπράβο, πήγε πάλι πίσω. Θα σας δείξουμε σήμερα τα πιο καυτά moves που υπάρχουν στο πλανήτη για το κλαμπ. Πάμε από τα αγαπημένα μου, αυτό θα δείξουμε και αυτό, αλλά έχουμε από τα πιο αγαπημένα μου, είναι η double φάπα στο κεφάλι. Double φάπα, μπράβο. Θέλω λεπτομέρεια. Λεπτομέρεια. Παίρνουμε το αριστερό το χέρι απάνω, έλα παιδιά, αριστερό, Χάρη, μπράβο. Αριστερό χέρι, παίρνουμε το δεξί, το κολλάμε μαζί, να πούμε, παίρνουμε μια στάση λίγο έτσι, λίγο κόλλος έξω, μπράβο, αυτό είναι έτσι, πάμε πάλι μπροστά. Εγώ κόλλος έξω, πόσο είναι. Όχι έτσι, στη δουλειά σας, εδώ τι, τέτοια, και χειράμε και κάνουμε ένα. Double, φάπα στο κεφάλι, double, στο κεφάλι, double, φάπα στο κεφάλι. Οκ, stop παιδιά, το δείξαμε αυτό. Δεύτερο move, ακούστε τώρα, κάνουμε τώρα το δεύτερο move, είναι να βάζουμε δεξί χέρι εδώ, μπροστά το στήθος, αριστερό εδώ, γατάκι μην κάνεις κανένα. Ένα δεξί εδώ, αριστερό εκεί και κάνουμε το λεγόμενο κουνιούνται τα βυζιά double chest pop, τα παππού. Ναι, αρχινάμε και κάνουμε έξω, ανάσα, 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 μέσα. Και πάμε τώρα μαζί και τα δύο είναι μπράβο, το κάναμε και αυτό. Και τώρα συνδυασμός. Και τώρα συνδυασμός. Double φάπα, double twisty, twisty, misty, misty. Αριστερό, δεξί, κάνουμε 1, 2, 3, 4 και πάμε τώρα 5, 6, 7, 8. Αυτό είναι. Και τώρα το λεγόμενο χαιρετό τυπώσι μέσα στο κλαμπ είναι το 1. Προς τα πάνω, προς τα πάνω. Προς τα πάνω το χέρι, προς τα πάνω, έτσι. Πάνω. Εκτός ρυθμού δεν είναι πια, καλέ πάντα. Εγώ δεν είπα κάτι, αυτή είπε. Πάμε πάλι. Δεξί χέρι απάνω, μόνο το δεξί το χέρι. Μόνο το δεξί χέρι απάνω και πάμε προς τα πάνω, προς τα πάνω, κάτω, προς τα πάνω, κάτω, προς τα πάνω, κάτω, προς τα πάνω, κάτω, προς τα πάνω, κάτω. Πάνω, κάτω, Και τώρα έχουμε και το λεγόμενο, πάμε δεξιά, αριστερά. Πρέπει να το κάνετε όμως με πολύ μαγκιά, δηλαδή πρέπει να προσέχετε το ύφος. Το ύφος είναι πολύ bad. Μπερδεύομαι, πάτε λάθος. Έτσι αυτό το πράγμα, έτσι. Μπράβο. Αυτό. Ναι, αυτό ήταν. Ευχαριστώ τον έμεινε την άλλη Παρασκευή με καινούργια μου. Πω, αγρίπτω, σιγά. Ρε, χαριτό ήταν, δεν ξέρεις. Βίντεο βγάζω. Βίντεο βγάζω. Και τώρα σίγουρα μπορείς τώρα. Χαρή, σήμερα δεν πρέπει να σιδερώ στα μάτια σου. Είναι λίγο καλύτερο. Όχι Χαρή, μη χορεύω στην πόλη. Γιατί Χαρή. Πού έχει πελίτα ρε παιδιά. Παιδιά πάλι κούλι είμαι. Τι θα κάνω. Πάλι και βιστεί ότι με κούλι. Πού έχει πελίτα ρε παιδί. Λίγο. Τι πρέπει να βάλουμε. Δεν βλέπω. Βίντεο βγάζει, δεν ξέρω τι βγάζει. Κουρηγείτε λίγο, δεν ξέρω τι βγάζει. Εντάξει, μπράβο που είναι. Θα κολληθούμε. Τι να δεν υπάρχει. Είναι τελείως χαζεγόμενα.